Καλησπέρα σε όλους τους φίλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι για ακόμη μια φορά. Για όποιον επισκέπτεται το κανάλι για πρώτη φορά, μην ξεχάσει να πατήσει εγγραφή και κλικ στο καμπανάκι για να λαμβάνει ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Σήμερα εδώ έχω μια Browning Hairstyle, η οποία έχει έρθει για ένα καθάρισμα. Με την ευκαιρία αυτή θα σας δείξω λίγο πώς λύνεται και πώς δένεται, γιατί είναι λίγο μπελαλίδικη. Θα ξεκινήσω βγάζοντας την κάνη. Θα βγάλω πρώτα τη βίδα, την πάπια, την κάνη, τα δαχτυλίδια και το ελαττήριο. Στη συνέχεια θα πρέπει να βγει το κλίστρο. Εδώ είναι λίγο το μπέρδεμα. Θα πρέπει να βγει πιστολοειδής λαβή, η σκανδαλοθήκη μάλλον. Θα βγάλω και το κλίστρο και το κοντάκι. Πάρα πολλές βιδούλες, ασφάλειες, πυράκια, πάρα πολλά πράγματα υπάρχουν εδώ, τα οποία πρέπει να βγουν. Το κοντάκι βγαίνει αφαιρώντας αυτές τις δύο πίσω βίδες. Η πρώτη είναι η βίδα που λειτουργεί σαν ασφάλεια. Θέλει πολύ ψηλό κατσαβίδι. Είναι η χοντρή, γιατί έχει ακόμη μια τέτοια είναι λίγο πιο λεπτή. Το κοντάκι βγαίνει έτσι. Εύκολο. Στη συνέχεια πρέπει να βγει η σκανδαλοθήκη. Για να βγει η σκανδαλοθήκη θα πρέπει να βγουν αυτές οι δύο βίδες. Πρώτα θα βγει η μικρή βίδα που λειτουργεί σαν ασφάλεια και αυτή. Και στη συνέχεια θα βγει η μεγάλη που είναι από τη μία άκρη μέχρι την άλλη. Προσέξτε, μην χάσετε μόνο τις βίδες, γιατί αυτές είναι πάρα πολύ μικρές. Οι κύριες βίδες που κρατάνε τα πάρτια μέσα έχουν ένα σκαψιματάκι που λειτουργεί σαν οδηγός. Όταν δηλαδή μπαίνει μετά, όταν τις βάλετε, θα πρέπει να κοιτάξετε η εγκοπή να είναι ακριβώς επάνω στην επόμενη τρύπα. Είναι αυτή εδώ δηλαδή. Έτσι, αυτό εδώ το σκαψιματάκι το μικρό που έχει εδώ επάνω. Δεν ξέρω αν μου φαίνεται. Αυτό εδώ. Και θα πρέπει να μπει αυτό το σκαψιματάκι να έρθει εδώ. Αυτή για να φωλιάσει εδώ. Για να μπορέσει να μπει η άλλη από πάνω. Ακόμη μια ασφάλεια με βίδα από κάτω για να βγει η σκανδαλοθήκη. Και αυτή είναι μεγάλη η βίδα, είναι και αυτή από τη μία μεριά μέχρι την άλλη. Νάτι. Και έτσι βγαίνει η σκανδαλοθήκη. Καλό θα ήταν το όπλο να είναι οπλισμένο. Να είναι το κοκόρι πίσω δηλαδή. Εγώ δεν το όπλισα, το ξέχασα, δεν πειράζει. Υπάρχει αυτό εδώ το ελαττήριο. Αυτή εδώ είναι η σκανδαλοθήκη. Αυτό εδώ το ελαττήριο μπαίνει από πάνω. Να αφήσω εδώ. Στη συνέχεια το κλίστρο. Εδώ ξεκινάνε τα προβλήματα. Θα πρέπει να λυθούν και αυτή η βίδα και αυτή η βίδα. Για να βγει το κλίστρο, το οποίο κρατιέται από τη γλώσσα και ακόμη ένα απάρτιο, το οποίο θα δείτε σε λίγο. Είχα διαβάσει σε μια ομάδα κάπου πριν
αρκετές μέρες ένα σχόλιο από κάποιον. Άμα έχεις Browning, λέει, για να τη λύσεις πρέπει να έχεις δίπλωμα μηχανικού. Εντάξει, δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα. Αλλά θα πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί, γιατί έχει πάρα πολλά κομμάτια και μικρά κομμάτια. Λοιπόν, όταν λύνουμε μία Browning, καλό θα ήταν να την κρατάμε πάντα έτσι, να κρατάμε τον κορμό πάντα έτσι. Γιατί αν τον κρατήσουμε ανάποδα, θα γίνει αυτό. Και αν δεν ξέρουμε μετά πώς μπαίνουν, θα κάνουμε πάρα πολλή ώρα για να τα βρούμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι η γλώσσα και αυτό εδώ είναι ένας μηχανισμός ο οποίος συνδέεται με τη γλώσσα. Θα σας δείξω μετά πώς μπαίνει. Τώρα πρέπει να βγει το κλίστρο. Το κλίστρο είναι εδώ μέσα. Αυτό εδώ. Χωρίζεται στα δύο και η ουρά μπαίνει εδώ πέρα μέσα που πηγαίνει το ελαττήριο πίσω. Αν τη βγάλω την ουρά, το ελαττήριο θα φύγει. Οπότε θα βγάλω και το ελαττήριο από πίσω. Δεν είναι απαραίτητο να βγει, αλλά αφού το έλυσα όλο τώρα, ας το κάνω και αυτό, να δείτε λίγο πώς γίνεται. Θα κρατήσω την τάπα αυτή με το χέρι μου και θα σας πρόξω εδώ τον πύρο αυτό το μικρό που έχει εδώ. Προσέξτε, μην το χάσετε, είναι πάρα πολύ μικρός. Και θα το βγάλω από πίσω. Αυτό είναι. Καθαρό είναι, σε καλή κατάσταση. Λοιπόν, τώρα το κλίστρο. Είναι αυτό εδώ. Για να βγει το κλίστρο, η ουρά λειτουργεί σαν ασφάλεια. Θα κάνω πίσω, κρατώντας κάτω την ουρά, απασφαλίζω το μοχλό πλήσος, το οποίο θα πάει πίσω, για να μην με ενοχλεί. Για να βγει το κλίστρο, στη συνέχεια, θα πρέπει να αφαιρεθεί αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Το οποίο είναι αυτή εδώ η ασφάλεια που πατιέται εδώ πέρα. Εδώ μέσα. Μια ασφάλεια εδώ μέσα. Πώς βγαίνει αυτή η ασφάλεια? Έχει ένα άλλο πυράκι εδώ πέρα πάνω, το οποίο θα το χτυπήσω για να βγει από μέσα και να μπορέσω στη συνέχεια να απελευθερώσω το κλίστρο. Μπελαλίδικα πράγματα. Θα πάω και το κλίστρο πίσω, όσο πάει, για να μην με ενοχλεί. Πρέπει να αδειάσει αυτή η περιοχή, εδώ πρέπει να είναι άδεια για να μπορεί να κατεβεί το πυράκι κάτω, να μπορέσω να το βγάλω. Το πυράκι έχει βγει από μέσα, είναι εδώ, δεν ξέρω αν το βλέπετε, είναι εδώ πέρα μέσα, θα το τραβήξω από μέσα για να απελευθερώσω την ασφάλεια εκείνη που βρίσκεται από κάτω. Ζόρικα πράγματα. Κάτι πιο λεπτό. Λίγο ακόμα θέλει. Βγήκε. Αυτό εδώ έχει και ένα αλετηριάκι μικρό, προσέξτε μην το χάσετε, έχει και πατούρα. Και το πυράκι είναι εδώ, θα το πάρω και αυτό. Το πυράκι μετά μπαίνει από πάνω, δεν μπορείτε να το βάλετε από κάτω. Γι' αυτό πρέπει να βγει τελείως. Βγήκε. Ορίστε. Αυτό. Όπως είπα και πριν, μικρά κομματάκια.
Προσοχή να μην χαθούν. Τώρα το κλίστρο. Για να βγει το κλίστρο, τι έγινε. Βγάζοντας αυτή την ασφάλεια, έχω απελευθερώσει αυτήν εδώ την τρύπα. Θα φέρω το κλίστρο χωρίς το μοχλό πλήσεως σε τέτοιο σημείο, έτσι ώστε να μπορώ να βλέπω μια άλλη ασφάλεια που κρατάει αυτό εδώ το κοκοράκι, το οποίο έχει αλατήριο μέσα. Μόλις βγάλω την ασφάλεια θα βγει το κοκοράκι και θα μπορεί το κλίστρο να περάσει έξω. Είναι εδώ ακριβώς. Εδώ πέρα αυτή τη στιγμή βρίσκεται μια ασφάλεια την οποία θα χτυπήσω από πίσω. Οι περισσότερες Browning, το 5 ας πούμε, έχουν μια εγκοπή εδώ πάνω που φέρνει το κλίστρο στη μέση και το βγάζει. Έχουν και τρύπα από πίσω. Είναι λίγο πιο εύκολο, αυτό είναι λίγο πιο παλιό, γι' αυτό μας παιδεύει λίγο παραπάνω. Κάτι πάει να γίνει. Βγήκε. Να το πυράκι. Και αυτή είναι η ασφάλεια που πρέπει να βγει. Θα βγάλω και το ελαττήριο που έχει μέσα, γιατί αλλιώς πάλι δεν χωράει, μαζί με το ελαττήριο. Να το. Και τώρα το κλίστρο βγαίνει πάρα πολύ εύκολα. Σκουντώνοντας το από πίσω. Βγαίνει, είναι λίγο βρώμικο αυτό. Και στη συνέχεια βγαίνει και μοχλός. Δεν έχει κάτι άλλο, αυτό είναι. Είναι λίγο μπελαλίδικο, θέλει λίγο χρόνο. Αυτό είναι το κλίστρο και αυτό προσέξτε εδώ να το βγάλετε, γιατί θα γίνει 2-3 κομμάτια. Θα το καθαρίσω και μετά θα το ξαναδέσω. Πώς θα λυθεί τώρα. Λοιπόν, όπως είπαμε, αυτό είναι το κλίστρο, έχει καθαριστεί, είναι κομπλέ, το έχω λύσει, θα σας δείξω λίγο πώς δένεται. Είναι και αυτό λίγο μπελαλίδικο. Λοιπόν, εδώ υπάρχει αυτός ο οδηγός στο κλίστρο. Εδώ μέσα. Λίγο να φαίνεται στην κάμερα. Εδώ. Και αντίστοιχα στην ουρά υπάρχει και αυτό εδώ το αυλάκι. Αυτό το αυλάκι πρέπει να μπει μέσα στον οδηγό. Και αυτό γίνεται κάπως έτσι. Αυτό είναι. Λοιπόν, ο επικρουστήρας είναι αυτός εδώ. Να το δώσω και λίγο. Με την ανοιχτή μεριά, από πίσω είναι πλακέ, από εδώ έχει αυτό το σκαψιματάκι, να είναι προς τα πάνω. Και μπαίνει εδώ πέρα μέσα. Εδώ. Θα μπει εδώ πέρα μέσα να φωλιάσει. Και θα πρέπει να είναι το πλακέ, η πλακέ μεριά να είναι όπως είπα προς τα κάτω. Και αυτή η εγκοπή να είναι ομόκεντρη. Με αυτές εδώ τις τρυπούλες, εδώ και εδώ, εδώ και από πίσω, για να περάσει το πυράκι. Το πυράκι θα μπει λίγο δύσκολα, είναι και αυτό λίγο μπελαλίδικο. Θα το δώσω λίγο. Θέλει λίγο χτύπημα παραπάνω, αλλά θα μπει. Δεν πρέπει να προεξέχει καθόλου το πυράκι από το κλίστρο, γιατί θα βρεις και μετά εδώ και δεν θα πηγαίνει το κλίστρο προς πίσω. Αν δώσεις στον κορμό, αυτό πρέπει να μπει τέρμα μέσα. Τελείωσε.
Αυτό είναι. Λοιπόν, τώρα, στη συνέχεια, θα βάλουμε πρώτα το μοχλό πλήσεως. Βασικό, μην το ξεχάσετε. Γιατί μετά θα πρέπει να ξανακάνετε όλη τη διαδικασία, γιατί αλλιώς ο μοχλός ο πλήσεως δεν μπαίνει. Πρώτα λοιπόν θα βάλουμε τον μοχλό πλήσεως μέσα. Καλό είναι να πιάσει εδώ μέσα και ας κρέμεται από κάτω, δεν πειράζει. Το θέμα είναι να είναι μέσα, να μην τον ξεχάσουμε, γιατί μετά πρέπει να τα ξαναβγάλουμε όλα από την αρχή. Θα βάλω μέσα το κλίστρο. Και θα πρέπει από το κλίστρο πριν βγάλαμε αυτήν εδώ την ασφάλεια με αυτό εδώ το ελαττήριο. Θα βάλω το ελαττήριο. Αυτό είναι το ελαττήριο, το μεγάλο. Θα βάλω το ελαττήριο. Και στη συνέχεια την ασφάλεια. Το πλακέ της ασφάλειας προς τα πίσω, να κοιτάει προς το κοντάκι δηλαδή. Και θα πρέπει να μπει οι τρύπες που έχει αυτή η τρύπα, θα πρέπει να έρθουν στην ίδια ευθεία με τις τρύπες που έχει πάνω το κλίστρο για να περάσει ο πύρος. Θέλω το κλίστρο να είναι στην ίδια ευθεία με τις τρύπες για να περάσει το πυράκι. Το οποίο είναι αυτό εδώ. Αυτό μπαίνει σχετικά εύκολα. Δεν είναι και τόσο πολύ μπελαλίδικο. Και να είναι στο σωστό σημείο. Να το μπήκε. Το πατήσω και λίγο μέσα για να μην εξέχει καθόλου και μας δημιουργεί πρόβλημα. Και το κλίστρο μας είναι έτοιμο. Έχει μπει στη θέση του. Θέλει και άλλο χτύπημα αυτό. Εντάξει. Έτοιμο. Στη συνέχεια θα πρέπει να βάλουμε την ασφάλεια που βγάλαμε από εδώ με το ελαττήριό της και το δικό της πύρο. Εδώ τώρα θα έχουμε λίγο πρόβλημα, γιατί είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Εκεί μέσα. Έτοιμο. Σχετικά γρήγορα τελείωσε. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Δουλεύει και αυτό. Εξαιρετικά. Λοιπόν, στη συνέχεια, μην ξεχάσουμε και τίποτα, ο μηχανισμός της γλώσσας. Πάω το κλίστρο μπροστά. Μηχανισμός της γλώσσας είναι αυτός εδώ. Αυτό το κομμάτι είναι αυτό που θα πρέπει να βλέπουμε όταν κοιτάμε το όπλο ανάποδα από πάνω. Και έρχεται και φωλιάζει έτσι. Έχει πατούρα. Έτσι. Αυτό είναι. Έτσι.
Έτσι πρέπει να φωλιάσει. Να σβήσω το φως. Έτσι θα πρέπει να είναι. Εδώ και εδώ υπάρχουν τρύπες. Οι τρύπες αυτές πρέπει να έρθουν στην ίδια ευθεία με αυτήν και με αυτή την τρύπα για να βιδώσουν οι δύο μικρές βίδες. Το λέω μικρές γιατί οι βίδες όλες δεν είναι ίδιες. Θα το βάλω μέσα έτσι ακριβώς, όπως το βλέπετε. Και θα κοιτάξω να φέρω τις τρύπες όλες στην ίδια ευθεία. Με προσοχή όμως να μην χαλάσουν. Ήρθε η μία. Θα βάλω και την ασφάλεια. Και τώρα θα βάλω την άλλη. Αφού ήρθε η μία, έχει έρθει και η άλλη. Δεν χρειάζεται να ζοριστούμε παραπάνω. Τελειώσαμε και από εδώ, έχουν μπει όλα μέσα. Τώρα, το μόνο που μένει είναι να μπει το ελαττήριο από πίσω και η σκανδαλοθήκη. Η σκανδαλοθήκη έχει και αυτή δύο τρύπες μπροστά και δύο πίσω, οι οποίες πρέπει να έρθουν στην ίδια ευθεία με αυτή την τρύπα από εδώ μπροστά και με αυτήν από πίσω. Θα πρέπει να πάω το κοκόρι κάτω, γιατί δεν θα περνάει από την ουρά και θα μπει με αυτόν εδώ τον τρόπο. Απλά κοιτάξτε να είναι όλα βαλμένα σωστά στη θέση τους, γιατί αλλιώς δεν μπαίνει με τίποτα. Εάν δείτε ότι δεν μπαίνει, κάτι δεν έχει πατήσει καλά και γι' αυτό δεν μπαίνει. Εδώ ότι δεν έχει πατήσει καλά. Δεν έχει πατήσει καλά. Φέρει πάνω η γλώσσα. Εδώ είμαστε. Όλα είναι ομόκεντρα. Η μεγάλη θα μπει από εδώ. Με την ασφάλειά της. Και αυτή θα μπει από εδώ. Αυτή πρέπει να είναι. Αν δεν κάνω λάθος, όχι. Όχι, αυτή είναι. Ναι.
Τέλος, θα βάλω το ελαττήριο, αυτό εδώ, από μέσα, για να έρθει να το ακουμπήσει η ουρά. Αυτό πρέπει να μπει μες στην ουρά, η ουρά πρέπει να το πατάει αυτό. Το πυράκι για την τάπα του ελαττηρίου από πίσω και στη συνέχεια θα μπει το κοντάκι, το οποίο το έχω εδώ. Θα μπει το κοντάκι, θα βιδώσει και η δικιά του η βίδα, είναι αυτή εδώ, μπει εδώ πίσω. Και κάπου εδώ έχω και την ασφάλειά της. Και πάμε τώρα στα εύκολα. Λοιπόν, δαχτυλίδια και ελαττήριο. Για τα δαχτυλίδια και το ελαττήριο υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος που μπαίνουν ανάλογα με τις ελαφριές και τις βαριές γομώσεις. Υπάρχει βίντεο κάτω στην περιγραφή που μπορείτε να δείτε πώς ρυθμίζονται τα δαχτυλίδια ανάλογα με το τι φυσίγγια θέλετε να ρίχνετε. Αλλιώς θα βάλουμε τα δαχτυλίδια, με άλλη σειρά θα βάλουμε τα δαχτυλίδια εάν θέλουμε να ρίξουμε ελαφριές γομώσεις και με άλλη σειρά θα βάλουμε αν θέλουμε να ρίξουμε βαριές γομώσεις. Εγώ τώρα θα την ρυθμίσω για βαριές γομώσεις. Θα βάλω πρώτα το ελαττήριο, στη συνέχεια αυτό το δαχτυλίδι και στο τέλος το μπρούτζινο δαχτυλίδι. Μετά θα βάλω την κάνη. Την πάπια και τη βίδα. Το οπλάκι μας είναι έτοιμο, καθαρό, όπως πρέπει να είναι. Πάρα πολύ ωραία, όλα τέριαξαν καταπληκτικά. Αυτά για σήμερα, Browning Hairstyle, μπελαλίδικο δύσκολο. Ελπίζω να βοήθησα αρκετούς με αυτό το βίντεο, στο λύσιμο και στο δέσιμο. Αν έχετε απορίες γράψτε το κάτω στα σχόλια. Εάν βοήθησα κάποιον, χαίρομαι ιδιαίτερα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Πατήστε εγγραφή, κλικστε το καμπανάκι, πατήστε ένα like στο βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι μέχρι την επόμενη φορά. Να είστε όλοι καλά. Γεια χαρά.